Εδώ πέρα βγάζουμε με τη Γεωργία και τη Γεωργία φωτογραφία. Γυρνάμε, κατεβαίνουμε τα σκαλιά. Από εκεί πέρα που ανεβήκαμε 999 σκαλιά. Δηλαδή έλεος. Δηλαδή δεν υπήρχε. Δεν το ξανακάνω αυτό. Εγώ το ξανακάνω. Αλλά καρύβουν οι άλλες και κρινιάζουν και δεν μπορώ να πάμε κι Αλλά αλλού. με αθλητικό, όχι με παρέτες. Είμαστε. Με αθλητικό μπορεί να το κάνω. Πάμε. Μας περιμένουν εκεί πέρα κάτω ακόμα τα κορίτσια. Και τώρα κατεβαίνουμε όλοι αυτά τα σκαλιά για άλλη μια φορά. Έβγαλα. Και εγώ δεν είναι μακριά και κάνω σου μετά. Έλα, καθίστε. Βγάζουμε φωτογραφία για άλλη μια φορά, παιδιά. Δεν υπάρχει. Το μαλλί της Αλέξης πετάει λες και είναι φίκος. Και ναι, κατεβαίνουμε πάλι τα σκαλιά. Η θέα είναι φανταστική. Δεν υπάρχει, κύριε και κύριοι. Η Βαγγελία φωνάζει, Βαγγελία. Όλοι είμαστε μια χαρούμενη παρέα. Μισάει, είναι ελενό, τα μαλλιά του Λεκάνια, η Γεωργία από πίσω κατεβαίνει και πάει στο next top model, εμφάνιση με την καινούργια της μπλούζα Sex and the City.